αυτό το πράγμα δεν έχει ξανασυμβεί ποτέ. Η κυβέρνηση μας έταξε πάρα πολλά πράγματα τα οποία δεν γίνανε. Μας είχε πει ότι δεν θα πληρώσουμε ένφια. Το σπίτι σας πού είναι? Το σπίτι μας είναι αυτό εδώ. Είχε πλημμυρίσει? Είχε πλημμυρίσει 60 πόντους. Ούτε αποζημιωθήκαμε σωστά, ούτε μας, και το νερό και το, και το ένφια μας είχαν πει ότι θα ανασταλούν για 3 χρόνια τουλάχιστον. Σας ήρθε και τι ποσό? Μας ήρθε γύρω στα 500 ευρώ νερό, το οποίο αντί να μας καθαρίσουν αυτοί, καθαρίσαμε εμείς τα σπίτια μας. Σε ένφια? Το ένφια μας ήρθε γύρω στα 800 ευρώ νομίζω, 757 δεν θυμάμαι. Γυρωτέα? Ναι. Μέχρι πότε? Μέχρι τέλος Απριλίου. Εκεί πέρα που μας φορτούσανε μας πήραν και το βόδι. Σήμερα το πρωί αρκετοί κάτοικοι από εδώ πέρα που το νερό είχε φτάσει πάνω μέχρι σε όλα τα σπίτια βρεθήκανε να τους έρχονται καθαριστικά το ένφια και να τους ζητάνε να πληρωθούν, μάλιστα και η πρώτη δόση τέλος Απριλίου. Αυτό το πράγμα είναι ντροπή. Δεν φτάνει που τα χρήματα που πήραμε ως τώρα είναι κουτσουρεμένα. Δεν φτάσανε ούτε για δείγμα για να μπορέσουμε να ξαναχτίσουμε τις περιουσίες μας, τα σπίτια μας κτλ. Μας ζητάνε να πληρώσουμε και ένα φόρο που η κυβέρνηση είχε δεσμευτεί με υπουργικές αποφάσεις και τέτοιο, ότι για 3 χρόνια θα υπάρχει απαλλαγή από τις πλημμυρισμένες περιοχές. Πού μένετε εσείς? Εγώ μένω εδώ στη Ζάνου παρακάτω. Ισόγειο. Ισόγειο. Και εδώ πέρα και οι άλλοι και οι κάτοικοι που σας δείξαμε τα ένφια είναι για ισόγεια που πήραν και, και τα χρήματα από την πρώτη αρρωγή. Αυτό το πράγμα είναι ντροπή. Θεωρούμε ότι πρέπει άμεσα να παρέμβει η κυβέρνηση και να αποζημιοποιηθούμε 100% για τις ζημιές που έχουμε πάθει, που δεν τα έχουμε πάρει ακόμα, χωρίς γραφειοκρατικές διαδικασίες, χωρίς να μας στέλνουν από τον Άνα στον Καϊάφα, να δοθεί άμεση λύση στα μεγάλα και οξυμένα προβλήματα που έχουμε στη γειτονιά μας. Υπάρχουν άνθρωποι που τους ήρθε το καθαριστικό το ένφημα που έχουν βαριά άρρωστους, που δεν μπορούν να ζήσουν με μεγάλα οικονομικά προβλήματα όλους αυτούς τους μήνες και δεν έχουν υποστήριξη από κανέναν. Αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση να δώσει λύση στα οξυμένα προβλήματα που έχουμε. Και το θεωρούμε αδιανόητο, εποχή του 2024, που μας λένε ότι με ένα κλικ θα μπορούμε να λύνουμε τα πράγματα, με ένα κλικ όμως όταν χρωστάμε. Όταν είναι να δοθεί κάτι, δεν μπορεί να υπάρχουν αυτά τα φαινόμενα. Άμεσα η κυβέρνηση πρέπει να δώσει λύση στα οξυμένα προβλήματα που έχουμε.